Κρασί έβαλε, σπουτήρια δεν έφερε. Πόσο το πιούμε. Άρα γι' αυτό είναι το κρασί, ρε. Για πού είναι το κρασί. Ας το ρε να μας. Πάει χαμένο το κρασί. Έλα. Τι φουράζει μετά, Εντάξει, μαμάνι είπα, στην όρεξη. Αλλιώς θα κόψουμε αυτό στη μέση. Θα φτιάξει κομμένα εκεί. Εγώ δεν το πολύ, μην βλέπετε που είμαι πιο φαρδής. Λοιπόν, κόβουμε 4-5 κορφούλες από δεντρολίβανο. Θα πάρουμε μόνο τα φυλαράκια, θα αφήσουμε τα ποτσάνια απ' έξω. Θα τα ψιλοκόψουμε και θα δείτε πώς θα τα χρησιμοποιήσουμε. Γεια και χαρά, καλή μας φίλοι. Γεια σας και από μένα. Είμαστε η αδερφή Μαλιόρα. Είμαι ο Γιώργος και από εδώ ο αδερφός μου ο Ανδρέας. Μαζί σχεδιάσαμε και κατασκευάζουμε τις ψισταριές Άμπερκιο. Σήμερα θα σας δείξουμε μια συνταγή του φίλου μας του Γιώργου του Καραγιάννη, που είναι συνεργάτης εδώ του καναλιού και φίλος, αλλά δυστυχώς και σήμερα δεν μπορεί να είναι μαζί μας. Τι να τον κάνω σήμερα που το έχω και θα το ετοιμάσω και καλά με ζητάκια. Και η συνταγή του είναι special. Ο Ανδρέας εδώ κόβει το κρέας, εγώ κόβω λεπτό το δεντρολίβανο, το οποίο θα το βάλω, είναι περίπου 4-5 κορφές. Θα το βάλω εδώ, θα το προσθέσω εδώ στο κρεμμύδι που έχουμε ετοιμάσει στο blender. Είναι μια μεγάλη ποσότητα κρεμμυδιού. Κόψτε τόσο όσο χρειάζεται για να μπορέσει να σκεπάσει όλα τα κομμάτια του κρέατος. Εδώ μέσα θα χοντροσπάσω 2 κουταλιές της σούπας, πιπέρια, λευκό, πράσινο και μαύρο. Θα είναι χοντροσπασμένα. Και αυτή είναι η πρώτη φάση του μαριναρίσματος. Έχεις και τα τσίπουρα να ετοιμάσεις, Εγώ βάζει, δεν αργό. Θέλουμε και εδώ ένα 3ωρο μαρινάρισμα. Ό,τι πρέπει είναι. Ό,τι πρέπει. Έχουμε ανάψει τζάκι γιατί κάνει κρύο σήμερα. Έτοιμα είναι και θα τα ρίξω και αυτά μέσα εδώ. Στο κρεμμύδι μας. Και να πάρω ένα κουταλάκι να τα ανακατέψω. Εγώ έτοιμος είμαι να πάω για τα τσιπουράκια. Να πας. Πάω να ετοιμάσω τα τσιπουράκια. Τα λέμε σε λίγο. Λοιπόν, αφού το ανακατέψουμε εδώ καλά, θα τα προσθέσουμε εδώ πέρα μέσα. Απλώνουμε τα κομμάτια, τα άφησε στη μέση ο Ανδρέας. Βιαστικός. Λοιπόν, εδώ τώρα θα ρίξουμε όλο το κρεμμύδι με τα πιπέρια και το δεντρολίβανο και είπαμε αυτή είναι η πρώτη φάση του μαριναρίσματος. Το ανακατεύουμε να πάει παντού. Θα το αφήσουμε εδώ πέρα μέσα κανένα 3ωρο περίπου. Μπορείτε να το αφήσετε για τόσο λίγο χρονικό διάστημα και εκτός ψυγείο όταν ο καιρός είναι κρύος όπως είναι τώρα. Αν έχετε καλοκαίρι, καλό είναι να παραμείνει στο ψυγείο. Είναι έτοιμο. Μείνετε για να δείτε τη συνέχεια του καρικεύματος. Γιατί έχουμε μια μικρή ακόμα διαδικασία, αλλά σε 3 ώρες. Πάμε τώρα για τα τσίπουρα. Λοιπόν, άντε να σε ξεράσω. Σήμερα έφτιαξες ωραία πράγματα. Φίλε Γιώργος, έφτιαξα και γάβρο μαρινάτο, αλλά θα σε κρατήσω όμως να σε φέρω να ξέρεις. Λοιπόν, αμέσως το φαΐ. Μη πέρασες μένα. Εγώ έχω το όνομα, μη φαίνεται. Κι άλλος τη χάρη. Γεια σας παιδιά. Μην τα μαρτράσει όλα πάλι. Δεν μου το πιάζω.
κάποια στιγμή να τη δώσουμε αυτή τη συνταγή. Ναι. Φοβερό. Δυνατή γεύση. Αυτά εδώ ψημένα, Ψημένα. Σαρδέλα. Αυτά είναι. Άντε για μας. Για μας. Ραδικάκι. Ραδικάκι, ναι. Πού πας? Τι που πάω. Κρασί έβαλες, πουτήρια δεν έφερες. Πώς θα το πιούμε. Άρα γι' αυτό είναι το κρασί, ρε. Για πού είναι το κρασί. Μου το κεφάλι μας. Για πού είναι. Δεν πιούμε Τα κρασί. δεις που είναι, ρε. Κάτσε τώρα να πω εδώ πέρα. Λοιπόν, εδώ πέρα μέσα έχω βάλει για 2 κιλά που είναι αυτά, τα κοψίδια. Έχω βάλει 30 γραμμάρια αλάτι, καλό θαλασσινό αλάτι και 2 κουταλιές γεμάτες του γλυκού θρούμπι. Λοιπόν, τώρα θα βγάλουμε από τα κρεμμύδια και τα πιπέρια που έχουμε βάλει το κρέας, θα το βάλουμε εδώ μέσα σε ένα σουρωτήρι και θα σας δείξω μετά τι θα του κάνουμε. Ας βοηθήσω και εγώ εδώ πέρα να τελειώνουμε γρήγορα. Όσα φύγουνε, τα πολλά να φύγουν από τα κρεμμύδια. Το μπορούσαμε παράλληλα να πιούμε λίγα κρασί. Πάψε, θα δεις τι θα κάνουμε με το κρασί. Μην βιάζεσαι. Βιάζεις σαν πεινάς φαίνεται. Όχι, θέλω να τελειώσω. Γι' αυτό βιάζεσαι. Λοιπόν, τώρα, εδώ το θέλουμε το κρασί. να ξεπλύνουμε, ανακάτευεσαι. Έτσι. Θα ξεπλύνουμε με το κρασάκι. Δεν χρειάζεται να χρησιμοποιήσετε και πολύ καλό κρασί να πάει χαμένο. Έχω άλλο καλύτερο. Έτσι. Αυτό είναι. Πάει χαμένο το κρασί. Έλα. Ούτε μισό κλεισμό κρασί δεν ήταν. Τώρα θα φέρει το άλλο το ταψάκι από εδώ. Το άλλο αυτό. Έτσι. Θα το κάνουμε τούμπα εδώ πέρα μέσα. Μπράβο. Άπλωσέ το τώρα εδώ πέρα. Ανακάτεψε και ρίχνω το αλάτι θρούμπι. Ανακάτεψε το λίγο. Ρίχνουμε και ανακατεύουμε σταδιακά για να πάει ομοιόμορφα παντού. Δεν το ρίχνουμε όλο σε ένα μέρος, γιατί όπως είναι με τόσο υγρά το κρέας θα κολλήσει σε εκείνο το σημείο που θα πέσει το αλάτι και το θρούμπι και η θρούμπι και μετά δεν θα έχουμε ομοιόμορφη κατανομή. Λοιπόν, αυτό. Και ακόμα μια ενέργεια, συνέχισε εσύ να κάνεις το μασάζ εκεί πέρα. Και εδώ έχουμε 60 ml ηλιέλαιο. Θέλουμε ένα λάδι το οποίο να είναι άοσμο, να μην έχει γεύση, ίσα για να μας δώσει έξτρα λιπαρά και να έχουμε πιο καλό ψήσιμο στο κουντουσούβλι μας. Θα το αφήσουμε ώσπου να γίνουν τα κάρβουνα και μετά πάμε να σας δείξουμε με ποιον τρόπο θα το σουβλήσουμε και τι άλλο θα προσθέσουμε. Και το σημαντικότερο, θα σας κάνουμε μια εισαγωγή για τον τρόπο με τον οποίο θα το σερβίρουμε στο τέλος και θα το απολαύσουμε. Πάμε. Λοιπόν, όσο τώρα ο μικρός θα σουβλίζει το κρέας. Με έφερες και βοηθητικό εργαλείο βλέπω. Ναι, τα εργαλεία κάνουν και το μάστορα. Λοιπόν, αυτή η βάση δηλαδή του γύρου που τη λέμε εμείς, βοηθάει και στο σούβλισμα και στο κόψιμο του γύρου και στο στήσιμο του γύρου. Λοιπόν, βάζουμε ένα κομμάτι κρέας, ένα κομμάτι τυρί γκούντα, κομμένο σε πολύ λεπτό φετάκι, όσο μείνει απάνω, γιατί θα λιώσει και θα χυθεί κάποιο, δεν μας ενδιαφέρει και τόσο να μείνει πολύ απάνω. Εγώ τώρα εδώ πέρα θα σας δείξω τι θα φτιάξουμε για να συνοδεύσουμε αυτά τα κουντουσούβλια όταν θα τα σερβίρουμε την ώρα που θα είναι έτοιμα. Λοιπόν, εδώ έχουμε κόψει ντομάτα όριμη σε μικρά καρέ. Την έχουμε στραγγίσει όσο μπορούμε, καλύτερα. Εδώ μέσα θα βάλουμε μισό κουταλάκι του γλυκού κοφτό αλάτι,
έχουμε μια ντομάτα εδώ πέρα, να πω μέτρια προς μεγάλη, και μια πρέζα θρούμπι. Θα ρίξουμε μισό σφινάκι εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο και πολύ λίγο ξύδι και θα την ανακατέψουμε. Θα κάνουμε έτσι μια ομή σάλτσα. Δεν θα την πατήσουμε, θα την αφήσουμε έτσι όπως είναι. Απλά την ανακατεύουμε ελαφρά για να ανακατευτούν περισσότερο τα υλικά. Εδώ έχουμε κόψει κρεμμύδι σε λεπτές φέτες, ψιλοκομμένο μαϊδανό, μόνο τα φύλλα, 2-3 κουταλιές μεγάλες. Τα ανακατεύουμε όλα αυτά μαζί, έτσι. Όπου όμως χωμύρισε ο μαϊδανός. Λοιπόν, και εδώ πέρα τώρα θα ρίξουμε περίπου μισό κουταλάκι του γλυκού κοφτό μουστάρδα σε σκόνη. Έτοιμο και το κοντοσούβλι μας. Κατά τον ίδιο τρόπο θα τα σουβλήσει ο Ανδρέας όλα. Ανακατεύουμε το κρεμμύδι, το μαϊδανό και τη μουστάρδα και αυτό θα αποτελέσει συνοδευτικό για το κοντοσούβλι μας. Και δείτε τώρα σε λίγο το ψήσιμο, αλλά το σημαντικότερο, πού θα το σερβίρουμε και πώς θα το σερβίρουμε. Λοιπόν, όταν έχουμε πάρα πολύ δυνατή φωτιά, τα κάρβουνα δηλαδή εκπέμπουν πάρα πολύ μεγάλη θερμότητα, τότε σταχτώνουμε. Και εμείς εδώ δεν θέλουμε να ψήσουμε με πολύ δυνατή φωτιά, αλλά μέτρια προς δυνατή. Γιατί τα κοντοσούβλια μας είναι μικρά σε μέγεθος και έχουν πάρα πολλά υγρά. Να σε βοηθήσω, και το ψήσιμο αρχίζει. Βάζει αυτό από εδώ. Βάλαμε και λίγο παραπάνω φωτιά, γιατί εκεί δίπλα, λίγο πριν τελειώσουν τα κοντοσούβλια του ψήσιμο, θα ψήσουμε και κάτι άλλο. Αρχίζει και λιώνει το τυράκι. Μπορεί κάποιο από αυτό να χυθεί να πέσει κάτω, αλλά με την περιστροφή όμως πιστεύω ότι δεν θα έχουμε απώλεια, αλλά και να πέσει λίγο δεν μας πειράζει, θα μείνει αυτό που είναι εσωτερικά. Πιστεύω ότι θα έχουμε ένα εξαιρετικό αποτέλεσμα. Θα ψήσουμε σε εσωτερική θερμοκρασία 65 με 68 βαθμούς μέχρι και 70. Λοιπόν, εδώ θα δοκιμάσουμε και ένα καινούριο θερμόμετρο, το οποίο βρήκαμε και εισάγουμε εμείς. Έχουμε φέρει πολύ λίγα κομμάτια για να τα δοκιμάσουμε. Είναι πολύ εργονομικό, μπορεί να μετρήσει προς αυτή την κατεύθυνση, προς αυτή, κλείνοντας το κλείνει. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ αυτό το σχήμα, αλλά ο Ανδρέας επέλεξε αυτό που έχει το κλειδί από εδώ και δεν ήθελα να το χατράσω στο χατήρι, και έτσι έχουμε ένα θερμόμετρο με δύο χρήσεις. Να μετράμε θερμοκρασίες και να ανοίγουμε και μπύρες στα γυρίσματα που έχουμε με τα μπέργκερ. Λοιπόν, τώρα όπως βλέπετε το ψήσιμο έχει προχωρήσει, το τυράκι μένει απάνω, δεν έχει φύγει καθόλου και αυτό μάλλον οφείλεται στην περιστροφή. Όπου βλέπετε σημάδια ότι έχει αρπάξει λίγο, δεν έχει αρπάξει το κρέας, αλλά το λίπος. Το λίπος όταν είναι εκτεθειμένο στη φωτιά απευθείας καίγεται πιο εύκολα. Γι' αυτό όταν σουβλίζουμε το λίπος το βάζουμε προς τα μέσα ή προς το πλάι. Αλλά εμάς ήταν τέτοιο το κρέας που αναγκαστικά κάποια κομματάκια λίπους προεξήχανε στις άκρες. Και αυτές είναι τώρα που έχουν κάνει αυτό το χρώμα. Βέβαια εκείνη και η νοστιμιά, έτσι. Τώρα εδώ θα πάρουμε μια ένδειξη. Βλέπετε είμαι στους 62 βαθμούς. Θέλουμε ακόμα. Τώρα εδώ θα βάλουμε να ψήσουμε
και 2 ψωμάκια, μεγαλούτσικα, και θα δείτε μετά πώς θα τα διαχειριστούμε. Θα βάλουμε κάτι σε υγρό πάνω και μετά τα σαλατικά που ετοιμάσαμε. Κοιτάξτε τι ωραία έχει λιώσει το τυράκι. Τέλεια. Ήρθε η σφαίρα, 5 λεπτά είπες, για να είμαι εδώ. Ναι, αλλά θα περιμένεις όμως 3 λεπτά. Τι φουράζει μετά, Εντάξει, μαμά είπα, ανοίξει την όρεξη. σε 5 λεπτά. Λοιπόν, κοίτα να δεις τι θα κάνουμε τώρα. Εδώ θα ζυματιστούμε τώρα, θα το δοκιμάσουμε τώρα. Κοίταξε πράγμα. Μια ζουδιά. Μην λιποθυμείς μόνο. Έκλεισε και τον απορροφητήρα εκεί πέρα. Άστο ρε, άστο. Λοιπόν, αυτός δεν κρατιέται. Θα του δώσω καυτό να φάει, να δοκιμάσει. Λοιπόν, κόβουμε με την παρδάλα. Κάτσε ρε, περίμενε, μην βιάζεσαι. Το αποτέλεσμα θα το δούμε. Ξέρεις ότι όταν είναι κάτι σαν σύνολο κάπου βαλμένο, έχει άλλη διάσταση. Το ξέρω αυτό. Το ξέρεις, αλλά Καθυστερείς όμως, μην το κόψεις όλα. είσαι ανυπόμονος. Κάτσε, θα κόψω ακόμα ένα. Κοίτα εδώ. Αργείς όμως. Άσε να κρυώσει λιγάκι εδώ. Λοιπόν, τώρα εδώ πάνω, αφού ρίξαμε ξιδάκι, θα βάλουμε το κρεμμυδάκι σαν μαξιλαράκι εδώ πέρα πάνω. Κάτσε να πάρω και μια τσιμπίδα, γιατί ζεματάει αυτό. Να σου παρκάρω εδώ πέρα πάνω κοντοσούβλι. Έτσι. Βάλει πράγμα, βάλει. Σε βάλω εγώ πράγμα, φοβάσαι. Έτσι, περίμενε, δεν τελειώσα. Έχουμε και την ντοματούλα. Έχει λίγο ζουμάκι. Ρίξω και λίγο ζουμάκι γιατί έχει και ξιδάκι, έχει και πολλά πράγματα έτσι. Σε βλέπω, σου κόψει η καρδιά. Αφού 10 ώρες κάνεις. Ναι. Κάνεις 10 ώρες. Πιο γρήγορος είμαι με τον Γιώργο πάντως. Λοιπόν, θα φτιάξω ακόμα ένα. Ναι, εννοείται. Αλλιώς θα κόψουμε αυτό στη μέση. Θα φτιάξει ακόμα ένα. Το κόψει στη μέση. Λοιπόν, με τον ίδιο τρόπο πάλι. Μπόλικο κρέας και εδώ. Βρείτε ψωμάκια που να σας ταιριάζουν, να είναι μαλακά, αφράτα, να μην είναι ξερά, όπως είναι οι μπαγκέτες. Λοιπόν, άντε. Αυτό θα πάρεις εσύ μάλλον, Δεν έχουμε το κουτάλι τώρα. Πω, πω. Λοιπόν, πάρεις αυτό. Εγώ θα το κόψω όμως, δεν μπορώ να το φάω έτσι. Κόψτε εσύ. Το δοκιμάσουμε έτσι. Ό,τι καλύτερο έχουμε κάνει, νομίζω. Τι είναι αυτό? Τέλειο. Τι δάγκωμα είναι αυτό, εξαιρετικό. Αυτός είναι πιο εκπαιδευμένος από μένα. Το κάτι άλλο. 2 πλήρες γεύματα είναι εδώ πέρα. Για μας είναι ένα. Μπροστά. Εγώ δεν το πολύ, μην βλέπετε που είμαι πιο φαρδής. Απίθανο, απίθανο. Τι δώσεις είναι αυτό. Βάλει και λίγο κρασί τώρα. Το παρκάρω αυτό. Τώρα. Γεια μας. Στην υγεία σας, καλή μας φίλοι. Στην υγεία σας, παιδιά. Συνεχίζουμε. Καλά ψησίματα σε όλους. Και με καλή παρέα. Πάντα.